Έχεις αφήσει κομμάτια σου να πεθάνουν τελευταία? Εάν σταματούσες να παίζεις το ρόλο σου, ποιος είναι αυτός που μένει τελικά? Πόσο πολύ σε κρατάνε οι δικαιολογίες σου? Τι έχεις θυσιάσει ως σήμερα για να μην είσαι ο εαυτός σου? Ποια είναι αυτά τα πράγματα τα οποία υπομένεις και θυσιάζεις για αυτά την αυθεντικότητά σου? Κάποια πράγματα πρέπει να χαθούν για να γεννηθείς ξανά. Και αυτή εδώ, σήμερα, τώρα, είναι ίσως η πιο κατάλληλη περίοδος και ευκαιρία που θα σου δοθεί σε αυτή τη ζωή. Για να είσαι εδώ, κάτι σε τραβάει. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Κάποιο κομμάτι σου ξέρει ότι έχει έρθει η ώρα να αφήσεις πίσω κάτι. Να αφήσεις πίσω πράγματα και να δεις τελικά ποιος μένει. Εάν είσαι έτοιμος, εάν είσαι έτοιμη, πάρε μια βαθιά ανάσα και ας ξεκινήσουμε. Βρισκόμαστε σε ένα πολύ ισχυρό σημείο όπου οι ενέργειες αλλάζουν με ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο, με έναν τρόπο ο οποίος είτε θα μας καταστρέψει, είτε θα μας φυλακίσει ακόμα περισσότερο μέσα από τα κάγκελα και τις φυλακές των δικών μας περιοριστικών πεποιθήσεων, αλλά και όσων κάνουμε όντας μη αυθεντικοί, ή που θα μας δώσει την επιτάχυνση και τη δυνατότητα πραγματικά να πλησιάσουμε, αν όχι να ζήσουμε, τη ζωή που πραγματικά αξίζουμε και ονειρευόμαστε. Θα πούμε κάποια πράγματα για αυτές εδώ τις 2 χρονιές, το 2025 και τη μετάβαση προς το 2026, όμως αυτά που θα πούμε γενικά εμπεριέχουν σοφία και διδασκαλίες, τις οποίες μπορούμε να εφαρμόσουμε ανα πάσα στιγμή σε όποιο σημείο και αν βρισκόμαστε στη ζωή μας. 2025 λοιπόν αριθμολογικά ήταν το 9, η ολοκλήρωση, το έτος του φιδιού. 2026, 1 δηλαδή, είναι η νέα αρχή. Είναι η επόμενη 9ετία. Πέρα λοιπόν από τον Ιχθύ και τον Υδροχόο, αυτή τη στιγμή πρώτον πυλών έχουμε την μετάβαση αυτών εδώ των ενεργειών. Συγκεκριμένα, σε λίγο διάστημα, το Φεβρουάριο, μπαίνει η χρονιά του Πύρινου Αλόγου. Το έτος του φιδιού λοιπόν δεν σου ζητά να εξελιχθείς, δεν σου ζήτησε κάτι τέτοιο. Σου ζήτησε να αφήσεις πράγματα πίσω σου να πεθάνουν. Όπως ακριβώς λοιπόν και το φίδι δαγκώνει και μπορεί και να σκοτώσει ή να βλάψει, να κάνει μεγάλο κακό, με τον ίδιο τρόπο, αναπλαισιώνοντας αυτή την ιστορία, θα πούμε ότι χτυπάει τα παλαιά κομμάτια, τα κομμάτια τα οποία πλέον δεν σε εξυπηρετούν. Το έτος του Πύρινου Αλόγου σε ρωτάει εάν αντέχεις το κόστος. Αυθεντικότητα δεν είναι μόνο να είσαι ο εαυτός σου, αλλά είναι και να πληρώσεις το τίμημα του να μην σε συμπαθούν όλοι, που έτσι κι αλλιώς δεν θα σε συμπαθήσουν όλοι. Το να θέλεις να είσαι αρεστός και αρεστή σε όλο τον κόσμο και σε όλες τις σφαίρες είναι σαν να ζητάς από το σύμπαν να καταρρύψει κάποιους νόμους του. Ότι σε γενικές γραμμές θα υπάρχει μια μικρή μειοψηφία που θα σε αποθεώνουν, θα είναι φανατικά μαζί σου, θα υπάρχει κάποια μειονότητα οι οποίοι κυριολεκτικά θα σε μισούν, θα είναι τελείως αντίθετοι, θα υπάρχουν δύο μεριές οι οποίες γενικά θα είναι φιλικές προς τα εσένα, γενικά ψιλοαρνητικές προς τα εσένα και στο μέσο θα είναι αυτοί οι οποίοι θα είναι ουδέτεροι. Θα τους είσαι αδιάφορος ή αδιάφοροι. Το τι λες, το τι κάνεις. Σκέψου, τι έχεις θυσιάσει. Μην ακούς τι σου λένε. Αν νομίζεις ότι αυτά τα χρόνια είναι τα χρόνια manifestation και υλοποίησης, είσαι γελασμένος και γελασμένη. Αυτά τα χρόνια είναι για απώλεια πριν τη δύναμη. Είναι για προετοιμασία πριν την μετάβαση. Και οι περισσότερες προετοιμασίες απαιτούν κόπο, πόνο και θυσία. Όσο πιο ψηλά έχεις θέσει τον πύχη για αυτή τη ζωή που επιθυμείς και θέλεις, τόσο μεγαλύτερος θα είναι και ο κόπος ή οι θυσίες που θα πρέπει να κάνεις. Δεν υπάρχει αυτή η έννοια του απλά και έτσι μαγικά κάνω ένα κβαντικό άλμα και όπως είμαι πάω σε ένα άλλο επίπεδο και ζω μια τελείως διαφορετική χρονογραμμή η οποία είναι τέλεια. Ακόμα και αυτό καταρρίπτει έναν συμπαντικό νόμο, τον νόμο της θυσίας ή αλλιώς τον νόμο της ανταπόδοσης. Τα πάντα ρει και ουδέν μένει. Δεν μπορεί να δημιουργηθεί τίποτα από το τίποτα. Κάθε επίπεδο εξέλιξης ζητά διαφορετικές προτεραιότητες. Η κάθε θυσία ανοίγει χώρο για κάτι το οποίο είναι πολύ πιο αυθεντικό. Η δύναμη πάντα έρχεται όταν είσαι ο εαυτός σου. Όταν τραβάς πίσω όλα τα κλειδιά και ζεις και εκπέμπεις πραγματικά αυτό που είσαι. Παρένθεση, είναι ο μόνος τρόπος να προσελκύσεις τη λεγόμενη φυλή σου. Όταν υποκρίνεσαι ή αποκαλύπτεις μερικά από τα κομμάτια σου, και σίγουρα δεν λέμε ότι θα βγεις εκεί έξω και θα αποκαλύψεις πλήρως όλα στα κομμάτια, εξαρτάται με ποιον έχεις απέναντί σου. Αλλά όσο περισσότερο ζεις μέσα από την αυθεντικότητά σου, τόσο πιο κοντά είναι σε σένα όλα τα οποία συγχρονίζουν με αυτό που πραγματικά είσαι και όχι με αυτό που δείχνεις. Και για να είσαι αυθεντικός,
Συχνά το πρώτο πράγμα που πρέπει να θυσιάσεις, και εδώ έρχεται η θεραπεία τραύματος και όλη η εσωτερική δουλειά που πρέπει να κάνεις με τον εαυτό σου, είναι να θυσιάσεις την ανάγκη της αποδοχής. Την ανάγκη του να ανήκεις οπουδήποτε. Η βάση όλων είναι να είσαι σε απόλυτη αποδοχή, σε απόλυτη αυταγάπη, σε απόλυτο ανήκειν με το αληθινό σου είναι, με αυτό που πραγματικά είσαι. Με όλη την εσωτερική οικογένεια, το εσωτερικό παιδί, όλους τους εαυτούς και όλη την ουσία σου. Συμπεριλαμβανομένου και τη σκιά σου, κατά Jung. Το έτος λοιπόν που πέρασε είναι ένα έτος εσωτερικών αλλαγών. Ένα έτος πραγματικής μεταμόρφωσης, μέσα από τα οποία βγήκαν πάρα πολλές αλήθειες. Είναι ένα έτος όπου έπρεπε να δουλέψουμε με τη σκιά μας, να την ενσωματώσουμε, να την αξιοποιήσουμε, να δουλέψουμε πάρα πολύ εσωτερικά, αυτογνωσιακά και με παρατήρηση και με βίωμα και να συνδεθούμε με αυτή την ενέργεια του φυριού η οποία περιλαμβάνει επίσης σοφία και διαίσθηση. Ήταν ένα έτος και ακόμα θα είναι για λίγο, όπου θα πρέπει να σκεφτόμαστε περισσότερο στρατηγικά και μακροπρόθεσμα παρά παρορμητικά. Ένα έτος στο οποίο θα πρέπει να προσέχουμε και να παρατηρούμε τις συγχρονικότητες και πότε είναι η εκάστοτε κατάλληλη στιγμή για να δράσουμε. Ένα έτος όπου αποκαλύπτονται αλήθειες, όπου ό,τι δεν είναι αυθεντικό δυσκολεύεται, αυξάνονται κατακόρυφα οι τριβές. Ένα έτος όπου μας ζητάει και απαιτεί όρια, όπου όρια ίσον αυτοσεβασμός και γενικότερα ήταν ένα έτος το οποίο δεν σε ρώτησε πόσο γρήγορα πας, αλλά πώς όλα αυτά τα βήματα που κάνεις, όλο αυτό που εκπέμπεις είναι αληθινό, είναι κοντά στη δική σου αλήθεια. Και αν το σκεφτείς καλά, όπως είπαμε και νωρίτερα, αυτά δεν έχουν να κάνουν μόνο με το έτος του φιδιού. Όπως είχαμε πει και στο Homo Luminous, ένα από τα παλαιότερα βίντεο, το κάθε κομμάτι του ζωδιακού και αντίστοιχα εδώ και στο κινέζικο, το κάθε κομμάτι δεν είναι ότι περνάει και τελείωσε. Περνάει όπως ακριβώς και οι άθλοι του Ηρακλή, αυτού του μεγάλου ήρωα, και περνώντας μέσα από όλες τις δοκιμασίες, από όλα αυτά τα στρώματα και επίπεδα, σμιλεύεται η ψυχή. Αναβαθμίζεται ο εαυτός και παίρνει μαζί του όπλα, ιδιότητες και λειτουργίες, τα οποία του είναι και θα του είναι χρήσιμα για κάθε επόμενο επίπεδο, για κάθε επόμενο βήμα στη ζωή που περπατάει. Το άλογο της φωτιάς λοιπόν, το πύρινο άλογο που έρχεται τώρα, ξεκινάει ουσιαστικά Φεβρουάριο του 2026, μας μιλάει για ελευθερία, μας μιλάει για κίνηση, μας μιλάει για θάρρος και για ανεξαρτησία. Για να μπορέσεις να τα πετύχεις αυτά, πρέπει να γνωρίζεις ποιος είσαι. Γι' αυτό λέμε ξανά και ξανά πόσο σημαντική είναι η αυτογνωσία και η προσωπική ανάπτυξη. Και αυτά είναι πράγματα τα οποία μπορούμε να τα κάνουμε μόνοι μας, αλλά θα τα κάνουμε πολύ πιο γρήγορα όταν ζητήσουμε βοήθεια. Γιατί πάντα ένας καλός καθρέφτης και ένας καθρέφτης ο οποίος έχει περπατήσει αρκετά τη διαδρομή και έχει εκπαιδευτεί με αρκετά εργαλεία, θα μπορέσει να μας δείξει πράγματα και να μας δώσει τα κατάλληλα εφόδια προκειμένου να μπορέσουμε μόνοι μας να αναβαθμίσουμε τον εαυτό μας. Πολύ πιο γρήγορα και σίγουρα με μεγαλύτερη ασφάλεια. Μιλάμε επίσης για πάθος, για μεταμόρφωση, για δράση, για πάρα πολύ έντονη ενέργεια ευρύτερα. Εδώ έχουμε δηλαδή και τολμηρές αποφάσεις και γρήγορες αλλαγές. Θέλει πολύ προσοχή τις κινήσεις μας. Η ενέργεια της χρονιάς απαιτεί δράση τώρα. Την ξεχνάμε την αναβλητικότητα. Υπάρχει μια τεράστια όθηση για αυτή την αυθεντικότητα. Ό,τι δεν είναι γνήσιο καίγεται αργά ή γρήγορα. Πρέπει να μάθουμε να εμπιστευόμαστε το ένστικτό μας. Να μάθουμε να θέτουμε όρια και για τον αυτοσεβασμό, αλλά και για να μην εξαντληθούμε σε αυτή την κούρσα που έρχεται. Θα πρέπει να μεταμορφώνουμε το θυμό και την πιθανή στεναχώρια σε δημιουργική δύναμη και θα πρέπει να προσέξουμε την υπερβολική ανεξαρτησία και τον εγωισμό μας, όχι τον θετικό, τον άλλον, το πιθανό burnout από συνεχή δράση και ευρύτερα τον φόβο δέσμευσης. Και όταν λέμε φόβο δέσμευσης, δεν αναφερόμαστε μόνο στο ερωτικό κομμάτι, αναφερόμαστε σε οποιοδήποτε ερωτικό κομμάτι, όπου έρος ίσον μαγνητισμός, οτιδήποτε λοιπόν, είτε αυτό είναι εργασία, είτε αυτό είναι φιλία, είτε αυτό είναι κάποιο χόμπι, κάποια δραστηριότητα που μας δημιουργεί έλξη μαγνητισμό και για να μπορέσουμε να το περπατήσουμε θα χρειαστεί δεσμό. Οπότε το 2026 δεν ζητάει τελειότητα, αλλά ζητάει θάρρος. Βλέπουμε λοιπόν ξεκάθαρα το πώς αυτά τα δύο έτη και οι ιδιότητες και οι τάσεις που εσωκλείουν, μαζί με τους δύο νόμους της θυσίας, ανταπόδοσης και της αυθεντικότητας, έρχονται για να μας μοιήσουν πραγματικά σε μια νέα χρονογραμμή, σε μια νέα ταυτότητα του εαυτού. Και εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο κλειδί. Το τι σημαίνει ταυτότητα. Αυτό που είμαι έχει ως αποτέλεσμα αυτό που κάνω και κατ' επέκταση αυτό που έχω.
δεν μπορείς εύκολα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να αλλάξεις αυτό που κάνεις ή να προσπαθήσεις να έχεις κάτι διαφορετικό όταν παραμένεις ο ίδιος και η ίδια. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να αφήσεις πίσω αυτό το δέρμα, να αφήσεις πίσω όλα αυτά τα πράγματα που συζητήσαμε για να μπορέσεις να πας παρακάτω. Οπότε εδώ δεν μιλάμε για πνευματική αφύπνιση, αλλά για πνευματική αφαίρεση, όπως αντιλαμβάνεσαι. Ό,τι δεν είναι αυθεντικό δεν περνά στα επόμενα χρόνια. Εσένα, αν σου έπαιρναν σήμερα την ταυτότητα που έχεις χτίσει, θα ήσουν πιο ελεύθερος ή άδειος? Ποιο κομμάτι του εαυτού σου, ποια κομμάτια του εαυτού σου κρατάς μόνο και μόνο επειδή τα γνωρίζουν οι άλλοι, ή επειδή ίσως δεν σε αποδεχθούν οι άλλοι αν τα αφήσεις ή αν τα αλλάξεις? Για να σου το πω πιο απλά, αυτό που κάνεις κάθε μέρα είτε σε μεγαλώνει, είτε σε περιορίζει και σε μικραίνει. Τι φοβάσαι περισσότερο, να χάσεις κάτι ή να φανεί ποιος είσαι πραγματικά στα αλήθεια? Εάν σταματούσες να προσπαθείς να είσαι αποδεκτός από όλους και από όλα, τι θα άλλαζε πρώτο σε σένα, στη ζωή σου? Αυτό που κρατάς στη ζωή σου σήμερα, το κρατάς από αγάπη και επειδή το γουστάρεις πραγματικά, ή από συνήθεια? Ή γιατί φοβάσαι κάτι διαφορετικό? Και αν κανείς δεν σε έβλεπε, θα έκανες τις ίδιες επιλογές? Ποιο είναι αυτό το σημείο που προδίδεις κάθε φορά τον εαυτό σου για να μην χαλάς τις όποιες ισορροπίες? Εάν έλεγες σήμερα την αλήθεια σου, ποιος ρόλος θα κατέρεε? Ποιες σχέσεις θα κλονιζόντουσαν? Γιατί το μόνο σίγουρο είναι ότι ως τώρα η μόνη σχέση που κλονίζεται και καταπιέζεται είναι η σχέση με τον αυθεντικό και αληθινό σου εαυτό. Το νευρικό σου σύστημα γνωρίζει πολύ καλά τι συμβαίνει και πολλές φορές αγνοείς ακόμα και αυτό. Και το πρόβλημα είναι ακριβώς εδώ. Ό,τι δεν είσαι, ζητάει να το προστατεύσεις. Και ό,τι είσαι πραγματικά, ζητάει να θυσιάσεις. Εικόνα, ασφάλεια, σχέσεις, συνήθειες. Καταλαβαίνεις? Αν καταλαβαίνεις, αν νιώθεις αυτά που σου λέω, δεν χρειάζεται να γράψεις σχόλια αν δεν θέλεις. Γράψε απλά ένα ναι. Ό,τι δεν είσαι λοιπόν, σου ζητάει να το συντηρήσεις. Αν κάτι κλωτσάει μέσα σου αυτή τη στιγμή, είναι ακριβώς αυτό. Ό,τι είσαι, ζητάει να πληρώσεις. Και το θέμα δεν είναι αν πονάει. Το θέμα είναι εάν αντέχεις και για πόσο θα αντέχεις ακόμα να συνεχίζεις έτσι. Και ξέρεις τι σημαίνει το έτσι. Και εγώ ξέρω, είναι καιρός που έχω χαθεί από τα βίντεο και τα σεμινάρια κλπ. Και να ευχαριστήσω πολύ και μία φίλη και κάποιους από εσάς, αλλά κυρίως μία φίλη η οποία αυτή τη στιγμή είναι σε κατάθλιψη, περνάει άλλη μία νύχτα της ψυχής, πιθανότατα σχετιζόμενη με αρκετά από αυτά που λέμε, η οποία μου έγραψε πρόσφατα: «Χαίρομαι τόσο πολύ που σε ακούω, να ξέρεις, μίλα μου για οτιδήποτε, η φωνή σου και μόνο με ηρεμεί». Γιατί αυτό είναι μέρος της αυθεντικότητας, του να λες την αλήθεια σου. Το ποιος είσαι, χωρίς να φοβάσαι, χωρίς να σκέφτεσαι τι θα πούν οι άλλοι. Οπότε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και εδώ στην αγαπημένη φίλη και σε κάποιους και κάποιες από εσάς με τα μηνύματα που έχετε στείλει, γιατί και αυτά χρειάζονται και ευθυγραμμίζουν και εμένα. Και γενικά είναι καλό να μιλάμε και να λέμε την αλήθεια μας στους συνανθρώπους μας, γιατί μπορεί να παρεκκλίνουν, μπορεί να βρίσκονται σε άλλες διαδρομές, αλλά και ευρύτερα με τις απαιτήσεις της ζωής, μπορεί κάπου στις προτεραιότητες να λειτουργούν λίγο διαφορετικά. Και εμένα λοιπόν ετοιμάζονται κάποια καινούργια πράγματα και ήδη τρέχουν κάποια καινούργια πράγματα και δραστηριότητες, τουλάχιστον εδώ και μισό χρόνο, και η ροή με πηγαίνει προς μία άλλη κατεύθυνση, χωρίς να σημαίνει ότι μου βάζει χ σε αυτή εδώ την κατεύθυνση. Ανάλογα λοιπόν ποια είναι η ανάγκη πάντα καβαλάει, να το πούμε έτσι, την επιθυμία. Ανάλογα σε ποιο επίπεδο από αυτή την πυραμίδα του Μάσλο που έχουμε μιλήσει σε προηγούμενα βίντεο βρίσκεται αυτή η τάση, ανάλογα θα διαμορφωθεί και η ζωή και η καθημερινότητά σου και οι προτεραιότητες, γιατί η κάθε μέρα έχει 24 ώρες. Πρόσφατα μιλούσα με κάποιον ο οποίος διαφωνούσε ότι μπορεί να στριμωχτούν όλα. Κατά τη δική μου άποψη, βέβαια, και όλης της βιβλιογραφίας, προφανώς και δεν χωράνε όλα. Εάν έχεις 10 δραστηριότητες και έχεις και 5 συνεδρίες και 2 δουλειές και κάποιο χρόνο για να περάσεις με τον εαυτό σου και οικογένεια και παιδιά και σκυλιά και γατιά, προφανώς όλα αυτά δεν χωράνε. Μία βαλίτσα χωράει ένα συγκεκριμένο αριθμό με ρούχα. Ακόμα και αν πάρεις από το Τέμου τα διάφορα εκεί που τα ρουφάς, που κάνεις, πατάς σακούλες εκεί, τα δένεις, τα ξαναδένεις. Ακόμα λοιπόν και αυτές οι βαλίτσες, οι περίεργες, οι οποίες χωράνε τόσα πράγματα, έχουν ένα συγκεκριμένο αριθμό πραγμάτων που χωράνε. Και σε μια τελική, όλα και να τα στριμώξεις εκεί, γίνεται τόσο ασήκωτη που δεν μπορείς να την κάνεις τίποτα. Απλά κατάφερες και το μπούκωσες. Οι νέες λοιπόν δραστηριότητες και οι δικές μου, και μάλιστα πάνω σε αυτό έπεσα σε 2 διαφορετικά βίντεο από 2 διαφορετικές δασκάλες, να το πούμε έτσι, του εξωτερικού, οι οποίες και οι δύο, αλλά και ο Γκάρι Βι, πολύ γνωστός, για όποιον δεν το ξέρει μπορεί να το ψάξει, λένε το εξής: εκεί έξω υπάρχουν άνθρωποι που χρειάζονται τη φωνή σου.
Όχι τη δική μου, τη δική σου, όλων μας. Υπάρχουν άνθρωποι που χρειάζονται να ακούσουν αυτά που έχεις να πεις. Υπάρχουν άνθρωποι που θα εμπνευστούν από αυτά που θα μοιραστείς, από την ίδια σου τη ζωή, από τα προβλήματά σου, από τις σκέψεις σου, από τις διδασκαλίες σου. Σε αυτά τα τόσο δισεκατομμύρια που υπάρχουν εκεί έξω, υπάρχουν για όλους και για όλες άνθρωποι οι οποίοι έχουν πράγματα να μας δώσουν, να μας εμπνεύσουν, να μας προβληματίσουν και αντίστοιχα χρειάζονται πράγματα από εμάς. Όλοι χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον. Δεν υπάρχει κανένας που να είναι υπερπλήρης μόνος του ή μόνη της. Αυτό λοιπόν που κάνω και εγώ αυτή την περίοδο, μήνες τώρα, περνώντας από τη φωτιά και τα αμμόνια, όπως και εσύ φαντάζομαι, ή και από αυτά που θα περάσει και από αυτά που έχεις περάσει, είναι το λεγόμενο identity shifting, η αλλαγή ταυτότητας. Να αφήνεις πίσω λοιπόν ό,τι σε κρατάει, ό,τι δεν είσαι εσύ. Το πύρινο άλογο λοιπόν για να φύγει μπροστά και να καλπάσεις μαζί του και να δημιουργήσεις και να βγει όλο αυτό το πάθος, η αλήθεια, η αυθεντικότητα και να φωτίσεις κυριολεκτικά όλα αυτά τα σύμπαντα, θα πρέπει να το κάνεις καθαρός, αυθεντικός, αυθεντική. Δεν μπορείς να έχεις πίσω όλα αυτά που λέγαμε από το έτος του φιδιού. Γιατί αυτά, τα παλιά δέρματα, οι παλιοί εαυτοί, οι παλαιότερες συνήθειες γίνονται αλυσίδες. Δεν μπορεί να φύγει το άλλο. Και αν φύγει θα γίνει ζημιά. Είναι σαν να πατάς γκάζι και φρένο μαζί. Θα το κάψεις. Είμαστε λοιπόν στη διαδικασία του να δημιουργούμε ένα εαυτό, ένα δοχείο για την ουσία σου και την συνείδηση η οποία εκφράζεται μέσα από την ουσία σου και το δοχείο, όπου πραγματικά μπορεί να αντέξει και να ζήσει την αλήθεια σου. Αυτή είναι η αποστολή που πρέπει να έχουμε όλοι αυτή εδώ την περίοδο. Και αν το νιώθετε κι εσείς, ίσως περπατήσουμε αυτή τη διαδρομή μαζί μέσα από ένα σεμινάριο εργαστήριο. Γι' αυτό, επειδή αυτή τη στιγμή έχουν απλωθεί πάρα πολλοί οι δραστηριότητες, θα πρέπει να μου στείλετε προσωπικό μήνυμα για να δω εάν υπάρχει ενδιαφέρον και αν συγκεντρώνεται ο κατάλληλος αριθμός ατόμων για να χτίσουμε και να δημιουργήσουμε μαζί μια τέτοια διαδρομή. Και αν το κάνουμε, θα την περπατήσουμε μαζί. Διότι σε αυτά τα πλαίσια και σε αυτά τα σκαριά βρίσκεται και το καινούριο μου βιβλίο, το οποίο έχει να κάνει ακριβώς με βήματα μεταμόρφωσης, τα οποία έρχονται ακριβώς και κουμπώνουν σε αυτή εδώ την περίοδο, αλλά και σε όποια περίοδο χρειάζεται κάποιος ένα κίνητρο, μία βοήθεια για να μπορέσει να προχωρήσει και να μεταμορφωθεί σε αυτό που πραγματικά θέλει. Δείξε ενδιαφέρον λοιπόν και πολύ πιθανό να γίνει πραγματικότητα. Δεν αλλάζουν λοιπόν όλοι. Μειούνται μόνο όσοι αντέχουν να χάσουν. Σε αυτή τη ζωή τι κάνουμε? Φοράμε μανδύες μέχρι να φτάσουμε σε ένα σημείο όπου από εκεί και ύστερα δουλεύουμε αφαιρετικά. Καλή χρονιά λοιπόν για όλες και όλους μας, με υγεία, με σοφία, με αγάπη, με διάκριση, με αλήθεια και αυθεντικότητα. Εύχομαι όλοι να μπορέσουμε να αφήσουμε πίσω μας όλα όσα δεν μας εξυπηρετούν πια και να ξυπνήσει πραγματικά ο ήρωας και η ηρωίδα μέσα μας και να μας βοηθήσει να προχωρήσουμε προς εκείνη την εκδοχή για την οποία πραγματικά είμαστε φτιαγμένοι.